Καλησπέρα σας από τα εργαστήρια ηλεκτρονικής του 13ου ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης. Σήμερα έχουμε ένα μικρό inverter. Δουλειά μας είναι να δούμε τι πρόβλημα έχει και να το επισκευάσουμε. Inverter λέμε εκείνες τις διατάξεις οι οποίες θα πάρουν την DC τάση, το DC ρεύμα, το συνεχές δηλαδή, και θα το μετατρέψουν σε εναλλασσόμενο. Invert σημαίνει αντιστρέφω. Και επειδή τις προηγούμενες δεκαετίες όλες μας οι συσκευές παίρναν το εναλλασσόμενο της ΔΕΗ, τα 220V, και το κάναν DC, 12V, 24V, 5V, επειδή το inverter κάνει ακριβώς το αντίστροφο, πήρε και την ονομασία inverter. Άρα λοιπόν η συσκευή μας είναι μια συσκευή που θα πάρει 12V DC και θα τα μετατρέψει σε 220V AC. Η συσκευή αυτή είναι εδώ. Πρόκειται για μια κινέζικης προέλευσης συσκευή, όχι ιδιαίτερα ακριβή. Εμείς όμως θα ασχοληθούμε μαζί της κυρίως για εκπαιδευτικούς λόγους. Πάμε να τη συνδέσουμε αρχικά σε τροφοδοσία 12V, να δούμε πώς θα λειτουργήσει και αν θα λειτουργήσει. Να το inverter. Έχουμε βγάλει όλες τις βίδες και μπορούμε τώρα να το ξεκουμπώσουμε για να παρατηρήσουμε τον μηχανισμό του. Θα ξεκινήσω τραβώντας μερικά καπάκια. Έχουμε βγάλει την τροφοδοσία για τα 220V. Συρταρωτάει η πλακέτα. Βλέπετε την είσοδο των 12V. Πολύ χοντρό καλώδιο, περιμένουμε πολλά αμπέρ, και την έξοδο των 220V στα δύο μαύρα καλώδια. Έχουμε συνδέσει στη συσκευή ένα τροφοδοτικό ρυθμισμένο περίπου στα 13-14V και είμαστε έτοιμοι να το τροφοδοτήσουμε, να δούμε τη συμπεριφορά του. Το τροφοδοτικό μας μπορεί να δώσει ρεύμα μέχρι 5 αμπέρ και από εκεί και πέρα κόβει. Επομένως, αν υπάρχει κάποιο βραχικύκλωμα, θα κόψει το τροφοδοτικό, είμαστε ασφαλείς. Και φυσικά, επειδή δεν έχουμε συνδέσει φορτίο στα 220V, η ομαλή λειτουργία δεν θα χρειαστεί ρεύμα περισσότερο από 5 αμπέρ. Θα ξεκινήσω το τροφοδοτικό και από ό,τι βλέπω το inverter ξεκινάει, είναι σε κατάσταση stand-by, διαβάζω την ένδειξη off, άρα ο controller λειτουργεί και πρέπει να πατήσω το power on για να ξεκινήσει. Θα κρατήσω παρατετημένα το μπουτονάκι on. Το τροφοδοτικό κάνει να ξεκινήσει, αλλά κάτι ανιχνεύει και κόβει. Για να δούμε λίγο πώς δουλεύει και τι μπορούμε αρχικά να μετρήσουμε. Να κλείσουμε το τροφοδοτικό μας. Όπως βλέπουμε στην πλακέτα, τα 12V καταλήγουν σε 4 ηλεκτρονικούς διακόπτες κατασκευασμένους με MOSFET. Δεν περιμένω να είναι εδώ το βραχικύκλωμα που ανιχνεύεται, γιατί ξεκινάει να λειτουργεί ο controller, λειτουργεί η ένδειξη off. Δουλειά των 4 ηλεκτρονικών διακοπτών, των 4 MOSFET, είναι να δημιουργούν ρεύματα υψηλής εντάσεως στους δύο μετασχηματιστές που διαθέτει, αυτόν και αυτόν, οι οποίοι στα δευτερεύοντά τους θα δημιουργήσουν τάση περίπου 300V. Ακολουθεί μια γέφυρα, τα 300V θα γίνουν DC με τη γέφυρα και τον πυκνοτή, και στη συνέχεια υπάρχει ένα δεύτερο σετάκι από MOSFET, 1, 2, 3 και ένα από πίσω 4, που δουλειά του είναι να δίνει την τετραγωνική κυματομορφή που χρειάζεται. Βασικό ηλεκτρονικό κύκλωμα των διαφόρων inverter είναι η λεγόμενη γέφυρα ήττα. Αυτή αποτελείται από 4 ταχύτατους ηλεκτρονικούς διακόπτες. Εδώ τους έχω συμβολήσει με το σύμβολο του απλού διακόπτη που ελέγχονται από έναν controller. Έχουν την ικανότητα να ανοιγοκλίνουν πολύ γρήγορα και να επιτρέπουν φυσικά
μεγάλης έντασης ρεύματα να περάσουν από αυτές. Οι 4 διακόπτες λοιπόν συνδεδεμένοι με αυτόν τον τρόπο σε μια DC πηγή τάσης, έχω εδώ το θετικό στους 2 πάνω διακόπτες και το αρνητικό, τη γείωση στους 2 κάτω, ενώ η έξοδος είναι μεταξύ των ζευγαριών των διακοπτών. Η μορφή του θυμίζει το κεφαλαίο ελληνικό γράμμα ήτα και επομένως από εκεί είναι και το όνομα γέφυρα ήτα ή αλλιώς ήτα bridge. Οι διακόπτες αυτοί μπορούν να κλείσουν σε ζευγάρια. Δέχονται εντολή από το controller και κλείνουν ταυτόχρονα, ας πούμε, αυτός με αυτόν. Αν κλείσω λοιπόν αυτόν τον διακόπτη και αυτόν, τότε έχω το αρνητικό δυναμικό σε αυτόν τον ακροδέκτη της εξόδου και το θετικό δυναμικό σε αυτόν. Και μπορώ δηλαδή να έχω μια θετική αρνητική τάση όπως τη βλέπετε. Αν όμως κρατήσω ανοιχτούς αυτούς τους διακόπτες και κλείσω αυτούς τους 2, τότε έχω αναστροφή της πολικότητας και το πλην εμφανίζεται από αυτόν τον διακόπτη εδώ, ενώ το συν από αυτόν τον διακόπτη εμφανίζεται εδώ. Το κύκλωμα αυτό το χρησιμοποιεί ο συγκεκριμένος inverter 2 φορές. Την πρώτη φορά η ήτα γέφυρα χρησιμοποιείται σε κύκλωμα DC ανύψωσης τάσης. Τροφοδοτείται με τα 12 βόλτ της μπαταρίας και με τα σήματα που θα πάρει από το controller δημιουργεί θετικά και αρνητικά ρεύματα στο πρωτεύον ενός μετασχηματιστή ανύψωσης τάσης. Τα ρεύματα είναι υψίσυχνα. Ο μετασχηματιστής μπορεί να έχει μικρές διαστάσεις, είναι ένας υψίσιχνος μετασχηματιστής και δίνει στο δευτερεύον εναλλασσόμενα ρεύματα της τάξης των 300 βόλτ, εναλλασσόμενες τάσεις της τάξης των 300 βόλτ. Αυτή η τάση ανορθώνεται με μια γέφυρα και εξομαλύνεται με ένα πυκνοτή ώστε να δώσει τελικά 310 βόλτ DC στην έξοδο. Δείτε τώρα τι κάνει το δεύτερο κύκλωμα ήτα γέφυρας που διαθέτει το inverter. Είναι το κύκλωμα που θα μετατρέψει τα DC 310 βόλτ που πήραμε από την προηγούμενη ήτα γέφυρα σε AC τάση με ενεργό τιμή 220 βόλτ. Αυτός ο inverter είναι ένας τετραγωνικός inverter. Δεν έχει τη δυνατότητα να κατασκευάσει ένα ημιτονικό σήμα. Γνωρίζουμε ότι το ημιτονικό σήμα έχει τη μορφή του διαγράμματος που έχω εδώ με μπλε χρώμα. Αντί να δημιουργήσει αυτήν εδώ την καμπύλη, δημιουργεί τετραγωνικούς παλμούς, οι οποίοι εξομοιώνουν όσο γίνεται καλύτερα αυτή την καμπύλη. Ο controller αυτή τη φορά θα ελέγξει με τέτοιο τρόπο τους διακόπτες, ώστε κρατώντας τους αρχικά όλους ανοιχτούς, να δώσει τάση 0 στην έξοδο. Δείτε το χρονικό διάστημα από εδώ μέχρι εδώ και τώρα κοιτάμε την κόκκινη καμπύλη. Αρχικά η τάση μας είναι 0 και στη συνέχεια κλείνει εκείνο το ζευγάρι των διακοπτών, ας πούμε αυτό το ζευγάρι ή αυτό το ζευγάρι, το οποίο θα ανεβάσει την τάση στα 310 βόλτ. Θα διατηρηθεί εκεί για κάποιο χρονικό διάστημα, οι διακόπτες θα ανοίξουν όλοι, η τάση θα ξαναπέσει στο 0, θα κρατηθεί στο 0 για κάποιο χρονικό διάστημα, και ύστερα θα ανοίξει το άλλο ζευγάρι διακοπτών, θα κλείσει το άλλο ζευγάρι διακοπτών, ώστε η τάση να αναστραφεί και να εμφανιστεί στην έξοδος πλην 310 βόλτ. Πάλι για κάποιο χρονικό διάστημα. Ανοίγοντας όλους τους διακόπτες, η τάση θα επιστρέψει στο 0 και το φαινόμενο επαναλαμβάνεται. Ο ρυθμός με τον οποίο γίνεται αυτή η μεταβολή αντιστοιχεί βέβαια στη συχνότητα του δικτύου της ΔΕΗ στα 50 Hz. Προσέξτε την κυματομορφή εξόδου. Είναι μεν τετραγωνική, αλλά σε πρώτη τάξη εξομοιώνει το ημιτονικό σήμα. Ενώ το φάρδος των παλμών είναι τέτοιο, ώστε η ενεργότιμη τάση που να προκύπτει με 310 βολτ πλάτος να είναι 220 βολτ. Είναι το καλύτερο που μπορώ να κάνω με 4 ηλεκτρονικούς διακόπτες για να μετατρέψω τα DC310 σε κάτι που μοιάζει πολύ με την AC κυματομορφή των 220 βολτ που παρέχει η ΔΕΗ. Πάμε να δούμε τώρα πώς υλοποιούνται οι 4 διακόπτες της ήτα γέφυρας. Εμείς εδώ έχουμε ξεκολλήσει την δεύτερη ήτα γέφυρα, αυτή που μετατρέπει τα 310 βολτ DC
σε 220V RMS, ενεργό τιμή AC. Οι διακόπτες λοιπόν είναι υλοποιημένοι με την τεχνολογία MOSFET. Χρησιμοποιείται το τρανζίστορ MOSFET νη διάβλου, κάποια κινέζικη έκδοση, Tianrui 740, το οποίο είναι ισοδύναμο με το πολύ γνωστό IRF 740. Είναι ένα τρανζίστορ των 10 A που αντέχει μέχρι 400V και παρουσιάζει αντίσταση μεταξύ των δύο αγωγών του διακόπτη 0,55 ohm, μισό ohm. Το σύμβολο του τρανζίστορ MOSFET είναι αυτό εδώ και έχει τρεις ακροδέκτες, την πύλη, τον απαγωγό και την πηγή, gate, drain και source. Οι τρεις ακροδέκτες είναι με τη σειρά οι τρεις ακροδέκτες του τρανζίστορ. Παρατηρήστε, gate, πύλη, drain, απαγωγός και source, πηγή. Το ρεύμα στο διακόπτη είναι μεταξύ του drain και του source. Ο διακόπτης μου δηλαδή είναι οι ακροδέκτες drain και source που κανονικά είναι ανοιχτοί, δεν διαρρέονται από ρεύμα, γι' αυτό και η γραμμή στο σύμβολο είναι διακεκομένη. Ενώ αν εμφανίσω μια θετική τάση στον ακροδέκτη της πύλης σε σχέση με το source, στον ακροδέκτη της πύλης μια θετική τάση, ένα θετικό σήμα, τότε ο διακόπτης αυτός κλείνει και το τρανζίστορ συνδέει τον αγωγό drain με τον αγωγό source. Το κάνει αυτό πολύ γρήγορα, σε μερικές δεκάδες νανοδευτερόλεπτα, εξαιρετικά ταχύτατος ηλεκτρονικός διακόπτης και επιτρέπει ρεύματα, κοιτάξτε, των 10 A. Κανονικά, η επαφή της πύλης δεν έχει καμία σχέση με τις επαφές drain και source, τις ονομάζουμε και κανάλι ή διάβλους, που επιτρέπει ή δεν επιτρέπει τη ροή του ρεύματος. Και επομένως, αν γυρίσω το πολυμετράκι μου στη θέση buzzer, να το γυρίσω στη θέση buzzer, και βάλω τον θετικό του ακροδέκτη στην πύλη, δεν πρέπει να έχω αγωγημότητα ούτε στο drain, πράγματι δεν έχω, ούτε στο source. Γιατί η πύλη, ξαναλέω, είναι απομονωμένη εντελώς από το διάβλο. Αν αυτό το δοκιμάσω στο δεύτερο και στο τρίτο τρανζίστορ, θα δείτε και στο τρίτο τρανζίστορ ότι η πύλη είναι βραχικυκλωμένη με το διάβλο. Όταν η ημιαγωγός είναι και το τρανζίστορ MOSFET, καταστραφούν, συνήθως βραχικυκλώνουν. Γίνονται ένα πολύ ωραίο βραχικύκλωμα και αν δείτε σε αυτά τα δύο τρανζίστορ, το drain και το source είναι βραχικυκλωμένα. Ο διάβλος δηλαδή είναι μόνιμα κλειστός. Ο διακόπτης είναι μόνιμα κλειστός. Αυτό μοιάζει να είναι ένα καλό τρανζίστορ, όπως και το τέταρτο τρανζίστορ ηλεκτρονικός διακόπτης της ΙΤΑ γέφυρας μοιάζει να λειτουργεί κανονικά. Δεν έχω αγωγημότητα μεταξύ drain και source. Ενώ βάζοντας να μετρήσω μεταξύ drain και source παρατηρώ να μην έχω αγωγημότητα. Αν βάλω βέβαια το θετικό στο source και το αρνητικό στο drain, τότε έχω την αγωγημότητα της διόδου που υπάρχει στην ίδια συσκευασία με το τρανζίστορ MOSFET. Αυτού του τύπου τα τρανζίστορ συνήθως έχουν και μια ανεστραμμένη δίωδο μεταξύ του source και του drain, που κανονικά δεν συμμετέχει στο κύκλωμα, αλλά είναι απαραίτητο κομμάτι της λειτουργίας του τρανζίστορ MOSFET. Όπως και να έχει, τα δύο τρανζίστορ είναι κατεστραμμένα και πρέπει να αλλάχθουν. Δημιουργούν το βραχικύκλωμα που βλέπει ο controller και όταν επιχειρήσουμε να ανοίξουμε το διακόπτη στη θέση on, αναγνωρίζει το βραχικύκλωμα και σβήνει, κλείνει, σταματάει εντελώς την τροφοδοσία από το πρώτο DC-DC converter τροφοδοτικό, εκείνο δηλαδή που ανεβάζει τα 12V DC σε 310V DC. Για να τα αλλάξουμε και να δούμε τι θα συμβεί. Να λοιπόν που τοποθετήσαμε 4 τρανζίστορ στη θέση της γέφυρας. Τα τρανζίστορ που είχαμε διαθέσιμα στο εργαστήριό μας είναι τα 11N40, είναι παραπλήσια αλλά με μεταλλική πλάτη. Αυτό σημαίνει ότι προς το παρόν δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ψύκτρα, αλλά για να δοκιμάσουμε τη συσκευή μπορούμε να τα συνδέσουμε χωρίς ψύκτρα για μικρό χρονικό διάστημα πριν να ζεσταθούν. Δουλειά τους λοιπόν είναι να πάρουν τα 310V DC από τον πυκνοτή, που δημιούργησε ο μετασχηματιστής μαζί με τη γέφυρα, όπως είδαμε, και να τα μετατρέψουν σε 220V AC, δημιουργώντας αυτήν εδώ την τετραγωνική κυματομορφή.
Αυτό το κάνουν με τη βοήθεια του controller που βρίσκεται πάνω σε αυτό εδώ το πλακετάκι. Θα ανοίξω την τροφοδοσία 14V για το inverter. Παρατηρώ την ένδειξη off στο display και θα επιχειρήσω να ξεκινήσω το inverter. Κρατάω παρατεταμένα το πληκτρόν. Το inverter ξεκινάει, αλλά αμέσως σβήνει. Το βλέπετε. Το inverter λοιπόν προσπαθεί να ξεκινήσει, αλλά πάλι κάτι δεν βρίσκει να λειτουργεί σωστά. Το πιο πιθανό είναι να έχουμε πρόβλημα πάνω στο controller, πάνω σε αυτό το πλακετάκι. Γιατί όταν το τρανζίστορ MOSFET βραχικύκλωσε, αυτό και αυτό, τότε το υψηλό δυναμικό των 300V πρόλαβε να περάσει από την πύλη στο πλακετάκι αυτό και να κάνει κάποια ζημιά στα κυκλώματα που εδώ λειτουργούν με 5, 10, 20V και όχι 300. Θα αποσυνδέσουμε το πλακετάκι και θα επιχειρήσουμε να βρούμε βλάβη πάνω σε αυτό. Βγάλαμε τελικά το πλακετάκι και επιχειρήσαμε να βρούμε βλάβη πάνω σε αυτό χωρίς κάποιο αποτέλεσμα. Το inverter μας εξακολουθεί να επιχειρεί να ξεκινήσει, να διαβάζει κάποιο πρόβλημα και σβήνει. Έχω βγάλει ακόμα και τα τρανζίστορ της δεύτερης γέφυρας, δεν έχω κάποια κατανάλωση από καμία συσκευή, αλλά παρόλα αυτά αν επιχειρήσω να το ξεκινήσω, τώρα είναι σε κατάσταση off, ανιχνεύει κάτι που πάει στραβά και κλείνει. Φυσικά θα μου πείτε λείπει το πλακετάκι, δεν υπάρχουν τα σήματα που πρέπει να υπάρξουν. Συνδέσαμε λοιπόν τον παλμογράφο και αρχίσαμε να μετράμε σήματα, να δούμε πού είναι το πρόβλημα. Παρατηρήσαμε ισχυρές βυθίσεις τάσης στην τροφοδοσία. Πολύ συχνά στην επισκευή είναι πιθανό να πάρεις λάθος δρόμο και να καταλήξεις σε σφαλμένα συμπεράσματα. Εμείς συνδέσαμε το inverter σε ένα τροφοδοτικό που μπορεί να δώσει 5-6 αμπέρ. Κανονικά λειτουργεί με μια μπαταρία μολύβδου, η οποία μπορεί να δώσει στιγμιαία ρεύματα αρκετές δεκάδες αμπέρ, ίσως και εκατοντάδες αμπέρ. Στην εκκίνησή του λοιπόν ζητάει τόσο μεγάλο ρεύμα από την μπαταρία. Ζητάει απότομα ρεύμα για να φορτίσει αυτόν εδώ τον πυκνοτή που έχει στα 300V. Και αυτό το τροφοδοτικό δεν μπορεί να τα δώσει με αποτέλεσμα να βυθίζεται. Τα 13V που τώρα βγάζει πέφτουν στα μερικά βολτ και επομένως τα υπόλοιπα κυκλώματα όπως αυτό εδώ το πλακετάκι δεν μπορούν να συνεχίσουν τη λειτουργία τους και ο controller κλείνει εντελώς τη λειτουργία της πλακέτας. Δοκιμάσαμε λοιπόν στη θέση του τροφοδοτικού να βάλουμε μια ισχυρή μπαταρία μολύβδου. Τροφοδοτούμε λοιπόν το inverter από την μπαταρία μολύβδου και βλέπουμε ότι τώρα είναι σε κατάσταση stand-by. Προσέξτε τι θα συμβεί αν πατήσω το πληκτρόν. Ο controller ξεκίνησε, δεν σταματάει τη λειτουργία. Φυσικά δεν δουλεύει το inverter μας γιατί λείπουν βασικά κυκλώματά του, αλλά τουλάχιστον μετράει την τάση της μπαταρίας και μας λέει ότι είναι 12,4V. Ο μικροελεγκτής που βρίσκεται στο κύκλωμα του inverter νομίζει ότι αυτή τη στιγμή λειτουργεί. Δεν ανιχνεύει κάποιο πρόβλημα και θεωρεί ότι ο inverter είναι σε κανονική λειτουργία. Βάζω στοίχημα ότι αν συνδέσω τα εξαρτήματα που λείπουν, το inverter μου θα λειτουργήσει κανονικά. Για να δούμε. Το στοίχημα το έχασα τελικά. Έχω συνδέσει κανονικά το πλακετάκι και τα τρανζίστορ MOSFET της ΙΤΑ γέφυρας εξόδου. Το inverter λειτουργεί. Έχω AC τάση στην έξοδο, αλλά δυστυχώς το πολύμετρό μου μετράει μόλις 57V AC. Στον παλμογράφο βλέπω την κυματομορφή ελέγχου του ενός από τα 4 MOSFET και το βλέπω να παίζει σωστά. Τα δύο όμως είναι αυτά που λειτουργούν. Τα άλλα δύο δεν είναι σε λειτουργία. Και αυτό γιατί πράγματι ισχύει η πρώτη υπόθεση που κάναμε. Το βραχικύκλωμα στα τρανζίστορ πέρασε τα 300V στο πλακετάκι και έχει κάνει κάποια ζημιά. Και ήδη έχουμε επιλέξει, έχουμε προσπαθήσει να βρούμε βλάβη στο πλακετάκι και δεν βρήκαμε. Ήρθε πιθανώς η ώρα να δεχθούμε ότι ενδεχομένως δεν αξίζει τον κόπο να συνεχίσουμε αυτή την επισκευή.
η αξία αυτού του inverter είναι γύρω στα 70-80 ευρώ. Και παρόλο που είναι φθηνό, χρειάστηκαν πολλοί άνθρωποι να δουλέψουν για αρκετούς μήνες για να σχεδιαστεί αυτή η πλακέτα και να λειτουργήσει με ασφάλεια και αξιόπιστα. Είναι μια περίπλοκη κατασκευή και είναι υπερβολή να πούμε ότι εμείς με μερικές ώρες εργασίας θα μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε όλα αυτά που σκέφτηκαν οι μηχανικοί που το σχεδίαζαν για μήνες. Άρα λοιπόν, το λογικό είναι να πούμε ότι ο χρόνος που χρειάστηκε ξεπέρασε ήδη την αξία της συσκευής και να εγκαταλείψουμε την προσπάθεια. Δεν βγήκαμε όμως χαμένοι. Μάθαμε τι είναι η τα γέφυρα, μάθαμε πώς λειτουργεί ένα inverter και πιστεύω ότι κάτι κερδίσαμε. Αυτό ήταν το βιντεάκι για το inverter. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like. Αν θέλεις να παρακολουθήσεις και άλλα τέτοια βιντεάκια ηλεκτρονικής που θα ακολουθήσουν, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν πάλι σε ενδιαφέρουν τα ηλεκτρονικά και είσαι στη Θεσσαλονίκη, εμείς εδώ είμαστε Εσπερινό Λύκειο, τεχνικό Λύκειο. Είμαστε το 13ο ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης και στεγαζόμαστε στη Μοναστήριο 169 απέναντι από την πυροσβεστική υπηρεσία. Η φοιτηση είναι δωρεάν και τα μαθήματα γίνονται το απόγευμα, μερικά απογευματινά μαθήματα. Μπορείς να έρθεις να μας βρεις. Σε ευχαριστώ πολύ που μ' άκουσες. Είμαι ο Νίκος ο Ζάχος και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις.